Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η ώρα να βγάλουμε στον αέρα τον Τάσο Αγγελίδη, τον Γκέντζο, το καλεσμένο μας σήμερα. Να πω πρωτίστως 2 λόγια για τον Τάσο μας. Ο Τάσος Αγγελίδης Γκέντζος γεννήθηκε στην Κολονία και μεγάλωσε στη Καβάλα. Αποφοίτησε από το φιλολογικό τμήμα της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, με μαθήματα ειδίκευσης από τους τομείς της κλασικής φιλολογίας και της μεσαιωνικής και νεότερης ελληνικής φιλολογίας. Δίδαξε για χρόνια σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Σήμερα εργάζεται ως φιλόλογος στο πρώτο λύκειο του Αμερικανικού Κολεγίου Ανατόλια της Θεσσαλονίκης. Συγγραφέας μιας λατινικής γραμματικής που βγήκε το 1994, έγραψε επίσης 2 μυθιστορήματα, το Κουσλούκι και ο Πάπος ο Τζότζος το 2009 και τις ψυχές που δεν τις ζέστανε η αγάπη το 2011 και τα 2 από τις εκδόσεις Ωκεανός. Επίσης γράφει σε ηλεκτρονικές εφημερίδες. Έχει και δική του εκπομπή στο Δημοτικό Ραδιόφωνο της Θεσσαλονίκης με τίτλο «Αιρετικά μαθήματα πολιτισμού» από τον συγγραφέα Τάσο Αγγελίδη Γκέντζο. Μεγάλη μου τιμή, Τάσο, να σε καλησπερίσω και να σε καλωσορίσω στο μουσικό χαμόγελο και τον ελληνικό FM. Καλώς ήλθες. Καλώς σε βρήκα, Χρύσα. Χαίρομαι που με φιλοξενείς, η χαρά είναι δικιά μου, γιατί σε γνωρίζω αρκετά χρόνια, να μην πούμε πόσο. Όχι. Και χαίρομαι που με φιλοξενείς στην εκπομπή. Αυτό. Να είσαι καλά. Λοιπόν, ξεκινάμε να σου κάνω μερικές ερωτησούλες. Είσαι έτοιμος? Τι ερώτηση θέλεις? Καταρχήν, τι είναι για σένα η συγγραφή? Λοιπόν, για μένα η συγγραφή, το έχω δηλώσει και άλλες φορές, δεν θα πω κάτι καινούριο, είναι ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, γράφω και ουσιαστικά αποφορτίζομαι, λέω πράγματα που ίσως δεν έλεγα διαφορετικά, αισθάνομαι πράγματα που ίσως δεν αισθανόμουν, είναι μια ψυχοθεραπεία. Μάλιστα. Όσο και να ακούγεται περίεργο. Όχι καθόλου, γιατί να ακούγεται περίεργο. Ωραία. Λοιπόν, από μικρό σου άρεσε να αποτυπώνεις τις σκέψεις σου στο χαρτί? Όχι. Μικρός δεν έγραφα, δεν αποτύπωνα σκέψεις στο χαρτί. Είναι, νομίζω, μετά από κάποιες εμπειρίες, τότε νιώθεις την ανάγκη να γράψεις. Είναι εντελώς διαφορετική η γραφή που γράφουν κάποιοι που λένε ότι εγώ έγραφα από τα 5 ή από τα 6. Δεν έγραφα από μικρός, όχι, δεν μου άρεσε να γράφω από μικρός. Πιστεύω πως ένα βιβλίο πρέπει να γράφεται με γνώμονα το σεβασμό προς τον αναγνώστη. Γιατί ο συγγραφέας στον αναγνώστη καταθέτει τη ψυχή του και ο αναγνώστης με τη σειρά του είναι συμπορευτής του συναισθήματος, της σκέψης και της αγωνίας του συγγραφέα. Τι λες κι εσύ? Κοίταξε να δεις, Χρύσα. Όταν γράφει, τουλάχιστον εγώ όταν γράφω ένα βιβλίο, δεν σκέφτομαι καθόλου τον αναγνώστη. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή είναι μια μοναχική διεργασία. Γράφω αυτό που πιστεύω, αυτό που αισθάνομαι. Αν γράψεις και σκέφτεσαι πώς θα το πάρει ο αναγνώστης, αναγκαστικά θα αυτολογοκρίνεις τον εαυτό σου. Άρα ουσιαστικά αυτό που θα έχεις γράψει δεν θα είναι κάτι το οποίο θα έχει την, την ψυχή σου, να σου το πω μέσα, την καλλιτεχνική αξία που ίσως θα μπορούσε να έχει. Ουσιαστικά δηλαδή, όταν γράφεις δεν σκέφτεσαι ότι θα υπάρξει κάποιος που θα το διαβάσει, γιατί έχουμε γράψει και πράγματα τα οποία μένουν στα συρτάρια μας και για τους χύψη λόγους δεν θέλουμε προς το παρόν να τα εκδώσουμε. Αλλά ίσως δεν μπορούμε, ή κάποιοι δεν μπορούμε, ή κάποιοι δεν θέλουμε. Ο σεβασμός τώρα προς τον αναγνώστη είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή, πολλές φορές ο αναγνώστης δεν σέβεται τον εαυτό του. Θέλει να διαβάζει πράγματα τα οποία, ας πούμε, εγώ θεωρώ ότι με το που τα διαβάζει ο ίδιος δεν σέβεται τον εαυτό του. Άρα δεν έχω κανένα λόγο εγώ να σέβομαι ή να μη σέβομαι τον αναγνώστη. Δηλαδή είναι κάτι που αν με διαβάσει θα χαρώ. Αν δεν με διαβάσει δεν θα λυπηθώ κιόλας. Μάλιστα. Στεναχωρηθώ. Δηλαδή δεν είμαστε όλοι για όλους. Μπορεί να διαβάσει κάτι που εγώ θεωρώ ότι δεν τον σέβεται αυτός που το γράφει και αυτός να ικανοποιηθεί. Άρα δεν υπάρχει πρόβλημα. Μάλιστα. Δεν είναι θέμα δηλαδή σεβασμού προς τον αναγνώστη, προς τον εαυτό μας. Δεν μου λες Είναι κάπως αιρετική η άποψή μου. Όχι, μια χαρά τα λες. Γιατί? Λοιπόν, το Κουσλούκι και ο Πάπος ο Τζότζος, το βιβλίο σου,
Τι σε ενέπνευσε για να το γράψεις αυτό το πρώτο σου βιβλίο? Ίσως κάποια αραχνιασμένα κομμάτια του παρελθόντος που πιθανώς ένιωθες πως σε έπνιγαν? Βέβαια, φυσικά. Ήταν κάποια κομμάτια από το παρελθόν μου που ήθελα να τα αποτινάξω. Με το που έγραψα το βιβλίο αυτό, αποτείναξα πρόσωπα, καταστάσεις, γεγονότα. Δηλαδή τα ξαπέστειλα, να σου το πω πάρα πολύ απλά. Με πολύ ωραίο τρόπο, φυσικά. Ναι. Νομίζω, δηλαδή με πολύ ωραίο τρόπο έχει γραφεί. Το αποτέλεσμα αυτού του πράγματος ήταν να βγάλω κάποια πράγματα από μέσα μου. Είναι ένα βιβλίο το οποίο είναι σουρεαλιστικό. Δεν έχει σχέση δηλαδή με την πραγματικότητα. Δεν είναι μια ιστορία που εξελίσσεται σε ένα συγκεκριμένο χώρο, σε ένα συγκεκριμένο χρόνο. Ναι. Κατάφερα με αυτόν τον τρόπο να ξεπεράσω κάποια πράγματα, να βγάλω κάποια πράγματα. Και χαίρομαι, ας πούμε, που το εξέδωσα, παρόλο που δεν είχε καμία εισπρακτική επιτυχία. Δηλαδή δεν ήταν εμπορικό βιβλίο. Έκανε μία έκδοση, υπάρχουν ακόμα αντίτυπα, δεν πήγε καλά αυτό που λέμε, αλλά αυτό δεν με λυπεί καθόλου. Γιατί ουσιαστικά εγώ έδωσα αυτό που ήθελα να δώσω. Γιατί μιλάγες μέσα σε αυτό το βιβλίο, γιατί πράγματα, για πες μας. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε κάποιες καταστάσεις, ας πούμε, βιώσει, που δεν είναι ευχάριστες. Είτε αυτές είναι τα παιδικά χρόνια, είτε είναι τα εφηβικά, είτε είναι τα πρώτα χρόνια της δουλειάς κτλ. Και όσο πιο μικρός είσαι, αναγκάζεσαι να κάνεις και πάρα πολλές υποχωρήσεις. Εγώ δεν μπορώ να σου πω ότι έκανα πολλές υποχωρήσεις, πάντως κάποιες υποχωρήσεις γενικά υπήρξαν. Όλες αυτές οι υποχωρήσεις που μπορεί να έκανες στον χώρο της δουλειάς, σε προσωπικό επίπεδο με φίλους, θα έκανες μια ιστορία. Φυσικά υπάρχει ο μύθος μέσα, δεν είναι αυτοβιογραφία, γιατί αλλιώς αν οι ζωές μας ήταν τόσο ενδιαφέρουσες ώστε να γράφουμε για αυτές, τότε μας έβγαζε το καπέλο όλους. Ήταν λοιπόν μια ιστορία που ήταν ένας άνθρωπος, ένας φιλόλογος είμαι κι εγώ, που δίδαξε σε κάποια φροντιστήρια, που τέλος πάντων είχε μια ζωή περίεργη, πιο σύνθετη, που αυτή εδώ πέρα η ζωή τελικά, δεν θέλω να το πω, καταλήγει κάπου. Ναι. Δηλαδή κάποια συμπεράσματα μέσα από αυτό. Αυτός ήταν ο Πάπος ο Τζότζος δηλαδή? Όχι, ο Πάπος ο Τζότζος ήταν εντελώς διαφορετικό. Ο Πάπος ο Τζότζος, φαντάσου, και το Κουσλούκι σαν να είναι η αφορμή για όλο αυτό. Δηλαδή ήταν, τι να σου πω, φαντάσου το σαν μια Ιθάκη, ας πούμε. Ναι, κάτι άπιαστο, δεν έχει σχέση. Ο τίτλος δηλαδή είναι σχεδόν παραπλανητικός. Δεν έχει σχέση με το έργο. Δεν υπάρχει μέσα πρωταγωνιστής που να είναι κάποιος παππούς, ας πούμε. Ναι, κατάλαβα. Δεν μου λες, Τάσο, έδωσες και σε άλλους εκδοτικούς οίκους να διαβάσουν τα χειρόγραφά σου πριν τελικά επιλέξεις να εκδώσεις το έργο σου από τις εκδόσεις Ενάλιος Ωκεανός? Φυσικά η Χρύσα μου και τα έδωσε και τα πέριψαν. Ναι. Πολύ, όχι ένας και δύο. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Γενικά, πόσο δύσκολο είναι για έναν νέο συγγραφέα να εκδώσει το πρώτο του βιβλίο, μιας και εσύ πέρασες από την αγωνία του αν θα αρέσει σε κάποιον εκδοτικό οίκο το πρώτο σου βιβλίο? Θέλω να μου πεις την εμπειρία σου, γιατί προφανώς απασχολεί αρκετούς που γράφουν. Αλλά ίσως δεν τολμούν να κάνουν αυτό το μεγάλο βήμα από το φόβο της άρνησης. Δες λίγο. Εγώ δεν ήξερα τότε, όταν τα έδινα, ότι μπορείς να πληρώσεις και να βγάλεις τα βιβλία σου. Μάλλον και το ήξερα, αλλά δεν ήθελα να πληρώσω για να βγάλω ένα έργο μου. Λογικό. Δηλαδή, λογικό δεν είναι, γιατί σήμερα, ας πούμε, οι περισσότεροι από τους συγγραφείς μπορεί να πληρώνουν για τα έργα τους. Άλλοι το λένε, άλλοι δεν το λένε. Ναι. Δηλαδή ήθελα να μου βγάλει κάποιος τα βιβλία χωρίς να πληρώσω. Άρα πήγα, ας πούμε, σε μεγάλους εκδοτικούς οίκους καταρχήν. Δηλαδή όλοι ξεκινάμε με τους πολύ μεγάλους και τους πολύ γνωστούς. Σου λέγανε, έχει κάποιο ενδιαφέρον το βιβλίο σας, κάποιο ενδιαφέρον. Ήταν σχεδόν κλισέ η απάντηση, αλλά δεν είναι στα εκδοτικά μας σχέδια. Ναι. Δεν προσπάθησα ούτε να προσεγγίσω, ούτε κουβέντα να πιάσω, ούτε να πάω μέσω κάποιου γνωστού. Τίποτα. Απλώς κατέβαινα στην Αθήνα, ήταν, ας πούμε, Πάσχα ή Χριστούγεννα, έκανα και μια βόλτα από τους εκδοτικούς οίκους, κάθε 2 χρόνια, ας πούμε, έδινα κάτι. Λογικό ήταν να μην το βγάλουν οι άνθρωποι. Δεν ήταν δηλαδή κάτι που θα έπρεπε εγώ να περιμένω ότι, δεν ξέρω, ίσως να μην ήταν και τόσο καλό. Τους έδινα το Κουσλούκι. Ναι. Φυσικά είναι κάπως αυτοβιογραφικό, αλλά δεν ήταν κάτι εμπορικό. Δηλαδή έχει στοιχεία αυτοβιογραφίας μέσα, έχει κάποια στοιχεία δικά μου, τα οποία δεν είναι και ολοκληρωμένος μύθος. Ναι. Μετά πήγα στον ωκεανό, έπεσα πάνω στην Ελένη τη Γεκροπούλου, συζητήσαμε, λέω πότε θα το δώσω στην εκδότρια, πού είναι η εκδότρια. Μου λέει εγώ είμαι η εκδότρια. Ποιος θα το διαβάσει? Μου λέει εγώ. Αυτό δεν μου είχε ξανατύχει. Το διάβασε. Μου λέει
δεν είναι εμπορικό αυτό που γράφεις, αλλά εγώ θα στο βγάλω, αλλά θα δεις τα επόμενα θα είναι καλύτερα, και έτσι συνέβη. Το έβγαλε, δεν ήταν εμπορικό και το επόμενο πήγε καλύτερα. Μάλιστα. Τάσο, σε βλέπω πολλά βράδια να κάθεσαι όσο αργά στον υπολογιστή και να προσπαθείς να συμμαζέψεις τις σκόρπιες σκέψεις σου. Πόσο δύσκολο είναι αυτό να τις βάλεις σε μια τάξη, έπειτα από τόσες δραστηριότητες καθημερινές που δεν σε αφήνουν να πάρεις ανάσα στη κυριολεξία. Σε ξεκουράζει αυτό? Σε κάνει ίσως να απομονώνεσαι στο κόσμο σου, ή είναι οι ώρες που εσύ δημιουργείς παρέα με το alter ego σου στην απόλυτη ηρεμία της νύχτας? Τις περισσότερες φορές κάνω κάποια δουλειά, δηλαδή ετοιμάζω κάποιο άρθρο που έχω να δώσω κάπου, ναι, ή κάποια εργασία που έχω, ένα project στο σχολείο που γράφουν τα παιδιά, που τις παρουσιάζω σε διάφορες ηλεκτρονικές εφημερίδες. Είναι κάποια δουλειά που πρέπει να τελειώσω. Ή ας πούμε τώρα που κάθομαι μπορεί να φτιάχνω την ραδιοφωνική εκπομπή, τα τραγούδια και όλα αυτά. Είμαι από τους ανθρώπους, Χρύσα, που δεν έχω alter ego, γιατί έχω την πολυτέλεια, το ego που έχω, να το δηλώνω σε όλους και σε όποιον αρέσει. Δηλαδή δεν είμαι από αυτούς ο οποίος έχω την ανάγκη να γίνω αρεστό σε κάποιον. Άρα το ego είναι ένα, είναι αυτό που δηλώνω, σε κάποιους αρέσει, λογικό, σε κάποιους δεν αρέσει, δεν είναι δικό μου πρόβλημα, δικό τους είναι, και συνεχίζουμε. Αλλά την προσπάθεια τι κάνουμε? Όλοι κάνουμε κάποια προσπάθεια για να στο χώρο που είμαστε να δώσουμε κάποια πράγματα, να δείξουμε ποιοι είμαστε. Αλλά αυτό που σου λέω εγώ είναι αληθινό 100%. Δεν είναι δηλαδή είμαι από αυτούς που θα υποκριθούν ή θα είναι κάπως δίθεν απέναντι σε κάποια πράγματα. Είναι πολυτέλεια η δικιά μου. Θεωρώ πολυτέλεια αυτό το πράγμα. Ναι. Είσαι πολύ άσχολος όμως και απορώ αν σου μένει χρόνος για σένα. Αν σου μένουν στιγμές ξενιασιάς με τους δικούς σου ή να απολαύσεις λίγη ηρεμία για σένα. Ξέρω πόσο σου αρέσουν τα ταξίδια και πως στο σχολείο που διδάσκεις έχεις δημιουργήσει έναν όμιλο πολιτισμού, όπου κάθε χρόνο επισκεπτόσαστε και μια μεγαλούπολη της Ευρώπης. Ναι, κοίταξε, αυτό είμαι περήφανος γι' αυτό. Έχω το κλαμπ πολιτισμού στα Ανατόλια. Έχω πάει με τα παιδιά στο Μιλάνο, στο Μόναχο, στο Βερολίνο, στο Όσλο, στη Στοκχόλμη, στο Ελσίνκι, στο Άμστερνταμ, δεν θυμάμαι, σε πολλές πόλεις. Είναι κάτι πραγματικά για το οποίο χαίρομαι, γιατί έχουμε επισκεφτεί ας πούμε πάνω από το 150 μουσεία στην Ευρώπη. Μας έχουν δεχτεί, έχουν δει οι μαθητές μας τα μέρη αυτά που δεν είναι εύκολο να τα επισκεφτεί ο καθένας. Όντως μου αρέσουν τα ταξίδια. Ο χρόνος που λες, αν βρίσκεις χρόνο με τους δικούς, αυτό που το λένε πολλοί, θεωρώ ότι είναι ένα άλοθη για τους περισσότερους. Μπορείς να μην κάνεις και τίποτα και να μην βρίσκεις χρόνο για τους δικούς σου. Σωστό και αυτό. Μπορεί να είσαι όλη τη μέρα μες στο σπίτι και ουσιαστικά να σε βλέπουν, να τους βλέπεις και να μην έχεις καμία σχέση. Τώρα, αυτό που λένε πάλι κάποιοι άλλοι, αυτή την πλακία, ότι εγώ αφιερώνω ποιοτικό χρόνο, ούτε αυτό το λέω. Δεν υπάρχει ποιοτικός χρόνος, θα πει ποιοτικός χρόνος. Υπάρχει χρόνος πάντα. Και με τη γυναίκα μου να βγούμε και το γιο μου να δω, πάντα υπάρχει χρόνος. Άλλωστε δεν είναι τόσο πολλά. Αν συνηθίζεις να κάνεις κάποια πράγματα, μετά γίνονται αυτόματα. Δεν τα βάζεις σε κάποια τάξη και προχωράς. Φαίνονται ότι είναι πολλά. Δεν μου παίρνει δηλαδή και τόσο πολύ χρόνο. Δηλαδή, καθημερινά, ας πούμε, θα πάω να πιω και ένα-δυο καφέδες έξω. Δεν είμαι από αυτούς που θα καθίσουν στο σπίτι τους και θα δουν τηλεόραση. Δεν βλέπω καθόλου τηλεόραση, ας πούμε. Και πολύ καλά κάνεις. Καθόλου, ούτε 5 λεπτά την ημέρα. Μαζί σου και εγώ το ίδιο, καθόλου, μα καθόλου. Καμία σχέση μαζί της. Οι μαθητές σου πώς σε αντιμετωπίζουν, με δέος? Τι σου λένε? Ναι. Σε διέκοψα, Χρύσα. Τι σου λένε, ξέροντας πως εκτός από καθηγητής τους είσαι και ένας πολύ καλός συγγραφέας και αρθρογράφος? Σου κάνουν ερωτήσεις γύρω από τα βιβλία σου? Έχουν διαβάσει ίσως τις ψυχές κάποιοι? Για πες με έτσι, πώς σε βλέπουνε? Οι μαθητές μου με αντιμετωπίζουν με χιούμορ όπως το αντιμετωπίζω κι εγώ. Δηλαδή το ότι έγραψε κάποιος 2 βιβλία δεν είναι και τίποτα πια σημαντικό, όλη η Ελλάδα γράφει. Απλώς έτυχε εγώ και τα εξέδωσα. Αυτή τη στιγμή δηλαδή, όποιος θέλει να εκδώσει ένα βιβλίο μπορεί να πάει να πει το εκδίδω, τελείωσε. Τώρα, αν είναι καλά, αυτά που έγραψα δεν είναι για παιδιά. Γιατί αυτά που γράφω εγώ έχουν μέσα βιώματα, απογοητεύσεις. Πρέπει να είσαι σε κάποιες ηλικίες, πρέπει να έχεις δηλαδή παρελθόν. Αν δεν έχεις παρελθόν δεν θα καταλάβεις και πολλά, άρα δεν νομίζω οι μαθητές μου να διαβάζουν ας πούμε, τα βιβλία μου.
πολλοί κάνουν, ας πούμε, μπορεί να κάνουν και πλάκα κιόλας. Κύριε, ας πούμε, διαβάσαμε αυτό ή σας είδαμε εκεί, αν χτυπήσουμε στο Google, ας πούμε, το όνομά σας, θα το βγάλει τόσες φορές. Καλοπροαίρετα το λένε, γελάω κι εγώ και σταματάει εκεί. Δηλαδή με αντιμετωπίζουν με χιούμορ. Και τους αντιμετωπίζω κι εγώ με χιούμορ. Το χιούμορ σώζει, Χρυσά. Ναι, σίγουρα. Για πάμε τώρα στο βιβλίο σου «Ψυχές που δεν τη ζέστανε η αγάπη». Είναι ένα μυθιστόρημα που προσπαθεί μέσα από την υπερβολή να καταδείξει στους λαβύρινθους της κοινής λογικής την φιλοσοφία του απλού. Μίλησέ μας λίγο για τις ψυχές. Οι ψυχές είναι ένα βιβλίο 600 πυκνογραμμένων σελίδων, διαφορετικά έβγαινε 800 σελίδες, που δείχνει κάποιους ανθρώπους, αν θέλεις, παραγωνισμένους, περιθωριακούς, πώς να σου το πω, πάντως όχι φυσιολογικούς μεν, αλλά από την άλλη μεριά ιδιαίτερους ανθρώπους. Δεν είναι όμως οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ελαττώματα, έχουν πολλά ελαττώματα. Αυτά τα ελαττώματα τους εγώ των ανθρώπων αυτών τα αγάπησε υπερβολικά και έγραψε ένα βιβλίο. Το βιβλίο αυτό της ψυχές. Το οποίο είναι ένα βιβλίο το οποίο, πώς να σου το πω τώρα, πήγε καλά, αλλά το αγάπησα, ίσως γι' αυτό πήγε καλά. Δηλαδή δείχνει τα πάθη των ανθρώπων, αν θέλεις να σου το πω, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν πάθη. Σίγουρα. Πώς γεννήθηκε μέσα σου η Πάτη, η πρωταγωνίστρια, και πώς έγινε η σύλληψη του βιβλίου? Κάπου διάβασα να λες, ήθελα να εξορκίσω τον θάνατο. Τι ακριβώς εννοείς με αυτή τη φράση? Έχει πολύ θάνατο ίσως μέσα η Πάτη, έχει διάφορους θανάτους, έχει διάφορα πράγματα για τον θάνατο. Ήταν μια περίοδος που σκεφτόμουν πάρα πολύ έντονα το θάνατο και σε κάποια σημεία φαίνεται αυτό εδώ πέρα. Είναι μια πόρνη η Πάτη, η οποία τέλος πάντων περνάει την ζωή της, όχι τόσο ευχάριστα, με έναν τρόπο περίεργο θα έλεγα. Είναι ένα βιβλίο τέλος πάντων που και να μην έχει θάνατο δηλαδή πραγματικό, είναι χαρακτήρες που ουσιαστικά είναι νεκροί ψυχικά. Γιατί ο θάνατος δεν είναι μόνο πεθαίνω, μπορεί να είσαι, ας πούμε, σε μια σχέση και να είσαι πεθαμένος. Μπορεί να είσαι σε μια παρέα και να είσαι πεθαμένος. Μπορεί να είσαι νέος και να είσαι πεθαμένος. Μπορεί να έχεις πεθαμένα αισθήματα. Μπορεί να έχεις πεθαμένες επιθυμίες. Μπορεί να έχεις πεθαμένα όνειρα. Είσαι πεθαμένος, είναι θάνατος αυτό. Δεν θα τους αρέσει τους ακροατές μας, δεν θα τους αρέσουν αυτά που λέω, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι κατά πόσο το αντέχεις ή δεν το αντέχεις. Θάνατος είναι και αυτό. Εγώ ήθελα να εξορκίσω το θάνατο. Δηλαδή θέλω να είμαι άνθρωπος ο οποίος δεν έχω πεθαμένα όνειρα, δεν έχω πεθαμένες επιθυμίες, δεν έχω πεθαμένες σχέσεις, φιλικές, οικογενειακές. Ναι, η Πάτη δεν μπόρεσε να αποδεχτεί το θάνατο του αγαπημένου της. Ναι. Και αυτό δεν είναι ένας θάνατος, όπως μας είπες? Είναι θάνατος, δηλαδή πεθαίνει κάποιος, πεθαίνει ο έρωτας και δεν μπορώ να το αποδεχτώ και προσπαθώ να πιστέψω ότι αυτός θα εμφανιστεί με άλλη μορφή. Και αυτό ακριβώς το πράγμα μπορεί να καταντήσει σε μια ιδεολειψία, δηλαδή να νομίζω ότι κάτι θα γίνει. Είναι και αυτό κάτι τέτοιο. Υπάρχει τρόπος να εξηγήσει κανείς γιατί οι άνθρωποι κάνουν πάντα τα ίδια λάθη? Γιατί επενδύουν τόσο στα πάθη και στις αδυναμίες τους? Είναι ανθρώπινο, λογικό. Γιατί είναι άνθρωποι, γιατί δηλαδή με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνουν ότι ζουν. Φαντάσου μια ζωή χωρίς λάθη, φαντάσου μια ζωή, η φίλη μου η Βάντα από την Ελβετία που έχουμε συζητήσει πολλές φορές, την ξέρεις, είναι και δική σου φίλη για το πάθος. Μου φίλη. Μια ζωή χωρίς πάθος και δεν θα είχε ενδιαφέρον. Έτσι. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω, δεν υπάρχουν για μένα, τώρα για πολλοί κόσμο, ή δεν θα έχει ενδιαφέρον ούτε καν μυθιστορηματικά. Τι να το κάνεις έναν ήρωα μυθιστορήματος αν δεν έχει πάθος? Τάσο, οι άνθρωποι ξεχνάνε. Τι λες πάνω σε αυτό? Φυσικά και ξεχνάνε. Ξεχνάνε το καλό. Το κακό το ξεχνάνε πιο δύσκολα. Το καλό πάντως το ξεχνάνε. Δηλαδή, αν εσύ, ας πούμε, έχεις κάνει καλό σε 5, σε 10, θα θυμούνται 1, 2 το καλό και πολλούς να λέω. Οι περισσότεροι το έχουν ξεχάσει. Δυστυχώς, έτσι γίνεται πάντα. Δεν είναι? Σίγουρα.
Κατά τη γνώμη σου, υπάρχει έλλειψη παρθενογέννησης στην γραφή ή πιστεύεις πως ο συγγραφέας γράφοντας ξορκίζει δικούς του φόβους και εκτονώνει συναισθήματα και άγχος? Περισσότερο στο δεύτερο είμαι. Δηλαδή, έχουν γραφτεί σχεδόν όλα τα θέματα. Σημασία έχει το πώς το γράφεις. Σημασία έχει το πώς επεξεργάζεσαι κάτι. Τι ακριβώς γράφεις. Ο τρόπος που το γράφεις. Δεν έχει δηλαδή, τώρα εγώ γράψα για μια πόρνη, ας πούμε. Έχω γράψει L15 για μια πόρνη. Πώς αντιμετωπίζω εγώ την πόρνη, πώς την αντιμετωπίζουν οι άλλοι. Τι βγάζω εγώ, τι δικό μου εσωτερικό για το συγκεκριμένο άνθρωπο. Αυτό είναι η ουσία των πραγμάτων. Δηλαδή δεν είναι η ουσία να... δεν υπάρχουν θέσφατα, δηλαδή αυτό το έγραψε αυτός. Όλοι λίγο πολύ αναμασούν τα ίδια μοτίβα. Είναι το μοτίβο της απιστίας, κοινώς το κέρατο, είναι το μοτίβο του έρωτα. Μυθιστόρημα, ας πούμε, αν θα γράψει χωρίς έρωτα μέσα, θα πάει πάτο. Βέβαια. Θέλει η άλλη να διαβάσει τον έρωτα. Δηλαδή κάθεται στο σπίτι της, έχει τον άντρα της, ο οποίος μπορεί να είναι χοντρός, αδύνατος, κοντός, φαλακρός, με κοιλιά. Δεν της αρέσει η πραγματικότητα αυτή εδώ πέρα και θέλει να διαβάσει ένα μυθιστόρημα για κάποιον γοητευτικό, ο οποίος σαφώς και θέλει το καλό τέλος, γιατί μέσα από το μυθιστόρημα ταυτίζεται. Αυτό όμως δεν ξέρω κατά πόσο είναι λογοτεχνία. Δεν ξέρω δηλαδή κατά πόσο εγώ θα μπορούσα να γράψω κάτι τέτοιο. Δηλαδή να γράψω κάτι που να το διαβάσει η αναγνώστρια και να ανέβει ψυχολογικά. Εγώ νομίζω οι συγγραφείς που γράφουν κάτι τέτοιο κάνουν κακό στις γυναίκες. Γιατί ουσιαστικά τους δίνουν ψεύτικες υποσχέσεις. Αυτά δεν γίνονται. Δηλαδή ας πούμε εσύ να είσαι νοικοκυρά, εσύ όχι εσύ αλφα αναγνώστρια, αλφα κροάτρια, αλφα τηλεθεάτρια τέλος πάντων. Να είσαι νοικοκυρά και να διαβάζεις ένα βιβλίο ή να βλέπεις ένα σύριαλ ότι σε ερωτεύεται ο 25χρονος, ο 30χρονος, ο τέλειος τέλος πάντων και σε παίρνει και φεύγεις από τη μιζέρια. Πού γίνονται αυτά? Στα όνειρα. Τα όνειρα. Και στα Άρλεκιν. Τα όνειρα καλά είναι, αλλά μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Έλατε. Τάσο, υπάρχουν κάποια μηνύματα που θέλεις να περάσεις μέσα από τα βιβλία σου? Πολλά μηνύματα. Αλλά τα μηνύματα δεν θα τα πω εγώ, γιατί ο καθένας θα τα μεταφράσει διαφορετικά. Αλλιώς τα μηνύματα είναι το πιο ενδιαφέρον πράγμα. Δηλαδή, αν καθίσουμε, το έχω κάνει σε πολύ λίγους ανθρώπους αυτό, να τους εξηγήσω όταν γράφω μία σελίδα τι είχα στο μυαλό μου. Δηλαδή, ούτε στα δάχτυλα του ενός χεριού, δεν είναι, ελάχιστοι άνθρωποι. Πώς γράφω και τι είχα στο μυαλό μου όταν έγραφα τη σελίδα αυτή, θα πεις ότι είναι εντελώς άσχετη με το αποτέλεσμα που βλέπω. Άρα το μήνυμα, ο καθένας θα το εκλάβει διαφορετικά. Δεν πρόκειται, αποκλείεται δηλαδή να περάσω αυτά που έχω εγώ στο μυαλό μου, γιατί είναι πιο σύνθετα δοσμένα, δεν είναι τόσο απλά δοσμένα. Δηλαδή σίγουρα θα θες να περάσει το μήνυμα να είναι ο άλλος ειλικρινής. Αλλά αυτό φαίνεται από όλο το βιβλίο, δηλαδή από το διαβάσει. Τώρα στα άλλα, στα μικρά που τα βρίσκεις στις σελίδες μέσα ή στα κεφάλαια, αυτά δεν νομίζω ότι μπορώ να σου πω, ας πούμε, αν περνάω σε όλους τα ίδια μηνύματα. Πόσο καιρό σε πήρε να γράψεις τις ψυχές? Πάνω από ένα χρόνο, Χρυσά, που με πήρα. Πάνω από ένα χρόνο. Γραφή ουσιαστικά και πολλές ώρες. Γιατί εμείς σταματάμε το σχολείο γύρω στο Μάιο και μετά πηγαίνουμε Σεπτέμβρη. Αυτό το διάστημα δηλαδή που δεν έχουμε σχολείο, που ανεβαίνουμε ας πούμε, πάνω για κάποιες γραφικές δουλειές και τέτοια 1-2 ώρες, εγώ έχω πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο. Να φανταστείς ας πούμε ότι από Μάιο μέχρι Σεπτέμβρη μπορεί να δούλευα και 10 ώρες την ημέρα και 8 ώρες την ημέρα. Και έχασα δηλαδή θυμάμαι στο Πήλιο, στο εξοχικό που πηγαίνω με κάτι φίλους μας που φιλοξενούμε κάθε χρόνο, πήγαιναν ας πούμε αυτό το μεσημέρι να κοιμηθούν μετά το μπάνιο. Καθόμουν εγώ έγραφα. Όταν κατέβαιναν κάτω μετά το απόγευμα, τους διάβαζα τη σκηνή που έγραψα. Πηγαίναν στη θάλασσα, ας πούμε, το πρωί. Εγώ καθόμουν έγραφα στο σπίτι. Δηλαδή έχανα ζωή μέσα από αυτό το έργο. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ο συγγραφέας ζει μέσα από τις ζωές άλλων. Έτσι. Δηλαδή χάνει ζωή. Τώρα αυτό το διάστημα βέβαια δεν γράφω και είμαι μια χαρά. Δηλαδή έχω κάποια έτοιμα έργα, βιβλία τέλος πάντων, και δεν γράφω. Ότι το είμαι μια χαρά θα πει ότι κάνω άλλα πράγματα. Γι' αυτό που σε ρώτησα και πριν, ότι είσαι πολύ άσχολος με τόσα που κάνεις και πότε έχεις χρόνο για τον εαυτό σου. Και πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση που μου δίνει, πώς να σου το πω τώρα, το μπαλάκι από αυτό που μου απάντησες πριν. Τι είναι αυτό που θα οθήσει το χέρι σου και τη σκέψη σου, ώστε να καθίσεις να γράψεις, να έχεις έμπνευση δηλαδή. Θες ηρεμία, απομόνωση, ψυχική γαλήνη, να είσαι σε φάση χαρούμενη, περισυλλογής, τι από όλα αυτά? Τίποτα, κοίταξε να δεις, εγώ όταν γράφω μπορεί να είμαι σε μια κουζίνα
Να μαγειρεύω, ας πούμε, ένα φαγητό, να είναι ο απορροφητήρας ανοιχτός, να παίζει μουσική, να φωνάζουν από το διπλανό δωμάτιο και γράφω. Δεν με πειράζει καθόλου. Δεν έχω δηλαδή αυτό που λένε ότι πρέπει να συγκεντρωθώ, να έχω το κατάλληλο περιβάλλον, τίποτα. Μπορώ να γράψω σε όλες τις συνθήκες. Αρκεί να έχω επεξεργαστεί στο μυαλό μου πάρα πολύ καλά αυτό που γράφω. Ναι. Δηλαδή, συνήθως πρωτού ξεκινήσω κάτι να γράφω, το δουλεύω για χρόνια στο μυαλό μου. Δηλαδή, περπατάω στον δρόμο, το σκέφτομαι. Μπαίνω στο αυτοκίνητο οδηγό, το σκέφτομαι. Πάω κάπου, το σκέφτομαι. Και είμαι κλέφτης παραστάσεων. Δηλαδή, παρατηρώ το παραμικρό, θυμάμαι λεπτομέρειες. Μαζεύω υλικά, βλέπω ενδιαφέροντες τύπους που μπορεί να τους κάνω ήρωες και εξελίσσω μια ιστορία πάντα συνέχεια στο μυαλό μου. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν την έχω τελειώσει μέσα μου, μου είναι πάρα πολύ εύκολο να τη γράψω. Δεν έχω πρόβλημα στο να τη γράψω, στο πώς θα τη γράψω. Το πρόβλημα είναι να τελειώσω στο μυαλό μου την ιστορία. Και να έχει φυσικά ενδιαφέρον για μένα πάνω απ' όλα. Ναι. Δηλαδή, αλλιώς δεν θα έβγαζα κάτι. Η Πάτη, η ηρωίδα σου, έζησε πάρα πολλά στη Καβάλα, στη πόλη που μεγάλωσες κι εσύ. Πόσες αναμνήσεις έχεις από την παιδική σου ηλικία εκεί και πόσες έχεις κρατήσει βαθιά μέσα στη ψυχούλα σου από τότε? Αναμνήσεις έχω, απλώς μέσα από τα βιβλία και την Καβάλα την ξόρκισα. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι μια πόλη η οποία είναι μίζερη, η οποία δεν έχει πολιτιστική κίνηση. Αυτά τα έχω πει, τα έχω γράψει, τα έχω στείλει στη site της Καβάλας. Δηλαδή ότι δεν έχετε σχέση με τον πολιτισμό, δεν κάνετε τίποτα, είστε μίζεροι. Δεν έχω δηλαδή ούτε, πώς να σου το πω, ό,τι εντυπώσεις, εμπειρίες έχει κάποιος από τα παιδικά του χρόνια. Ούτε πολύ καλά, ούτε πολύ κακά, ουδέτερες εμπειρίες. Δεν υπάρχει δηλαδή κάτι το οποίο να πω. Βέβαια όταν πηγαίνω την βλέπω, χαίρομαι. Το περίεργο είναι, το συζητούσα και με κάποιον άλλον συγγραφέα από την Καβάλα, ότι τις ιστορίες μου τις βάζω στην Καβάλα. Αυτό είναι περίεργο, δεν το έχω ψάξει. Θέλει ψυχανάλυση. Δηλαδή βάζω σχεδόν σε όλα μου τα βιβλία, την Καβάλα την έχω μέσα. Δεν ξέρω γιατί αυτό γίνεται. Παρόλο που από την καθημερινότητά μου την έχω έξω. Δεν είμαι δηλαδή, δεν πάω τόσο συχνά, δεν έχω πολλές επαφές με φίλους από την Καβάλα, χωρίς να το επιλέξω εγώ αυτό, έτσι έτυχε ας πούμε. Αυτό. Θέλει ψυχανάλυση. Υπάρχουν καθημερινές καταστάσεις οι οποίες σε επηρεάζουν ώστε να διαφοροποιήσεις τους χαρακτήρες σου εν μέρη? Δεν με επηρεάζει σε καθημερινότητα, όχι, η καθημερινότητα δεν με επηρεάζει. Δηλαδή, δόξα τω Θεώ, η καθημερινότητά μου είναι καλή. Δεν έχω άτομα τα οποία είναι μίζερα μέσα στην καθημερινότητά μου, τους αποβάλλω, δεν τους κόβω την καλημέρα ή δεν τους μιλάω καθόλου. Δεν θέλω άτομα με αρνητική ενέργεια δίπλα μου. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση μια κατάσταση να με επηρεάσει αρνητικά. Δόξα τω Θεώ να είμαστε υγιείς, αυτό είναι το βασικό, να έχουμε υγεία δηλαδή και όλα τα άλλα μετά γίνονται. Η καθημερινότητά μου κυλάει χωρίς να έχει κάτι αρνητικό. Δηλαδή θα πάω στο σχολείο, θα κάνω το μάθημα, θα γυρίσω, θα βγω με έναν φίλο, θα έχω κάποιες άλλες δραστηριότητες το απόγευμα, το Σαββατοκύριακο μπορεί να φύγω. Άρα δεν υπάρχει κάτι αρνητικό στο να με επηρεάσει. Δηλαδή και όσοι με ξέρουν αυτή τη στιγμή και όσοι ακούνε καταλαβαίνουν ότι λέω αλήθεια. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο είναι ψέμα. Τώρα θα μου πεις υπάρχει οικονομική κρίση και εσύ λες αυτό το πράγμα. Δεν είναι θέμα χρημάτων, είναι θέμα διάθεσης. Δηλαδή τους καφέδες μου στην καφετέρια, να το πω έτσι πολύ απλά και λαϊκίστικα, από 5 ευρώ που είχαν τους πήγαν 2. Μπορείς να πας να πιεις ένα καφέ, δεν είναι τίποτα δηλαδή τα 2 ευρώ τώρα. Είναι θέμα τη μιζέρια. Δηλαδή αν θα πάμε τώρα και να αρχίσει ο άλλος ότι εμένα η μάνα μου έτσι, η πεθερά μου έτσι, το παιδί μου έτσι, η κατάσταση έτσι, δεν υπάρχει λόγος να βγω. Δεν θα να μαυρίσει η ψυχή μου έξω, γιατί κάθομαι και σπίτι μου. Έτσι ακριβώς. Να μου δώσεις και το τηλέφωνο από αυτή την καφετέρια που έχει 2 ευρώ το καφέ, γιατί εδώ στην Αθήνα 5 το πληρώνουμε. Όχι, στη Θεσσαλονίκη 2 ευρώ είναι περισσότερες. Το έχω 2-2,5 ευρώ. Στη Θεσσαλονίκη τώρα αυτό. Ναι. Για έλα μια βόλτα από την Αθήνα και μετά το συζητάμε. Βγαίνουμε και πολύ κιόλας γι' αυτό. Γι' αυτό σου λέω, έλα μια βόλτα από εδώ. Εμείς ακόμα είμαστε πολύ πίσω. Μάλλον θα έρθω το άλλο Σαββατοκύριακο τώρα στις 4-5 μέρες, γιατί θέλω να δω κάτι θεατρικές παραστάσεις. Ωραία, θα σε περιμένουμε. Θα έρθω. Πιστεύεις πως το μυστικό της επιτυχίας ενός βιβλίου κρύβεται στο πόσο δυνατοί είναι οι ήρωες που δημιουργεί ο συγγραφέας και κατά πόσο μπορούν να σε συνταξιδέψουν στη ζωή τους? Δεν το ξέρω βρε Χρύς αυτό. Αν το ήξερα το μυστικό της επιτυχίας,
τα έγραφα πάντα από εδώ και πέρα πετυχημένα βιβλία. Δεν ξέρω ποιο μπορεί να είναι το μυστικό. Ανάλογα τι εννοούμε επιτυχία. Αν εννοούμε, ας πούμε, να το πω διαφορετικά, εισπρακτική επιτυχία, το εισπρακτική εντός εισαγωγικών, δηλαδή ότι πούλησες πολλά, δεν ξέρω ποιο είναι. Θα μου πεις, θα ήθελες να πουλήσεις πολλά? Θα ήθελα, αλλά με τους δικούς μου όρους. Τώρα, ποιοτικής επιτυχίας, τι να σου πω, ας πούμε, εκεί δεν ξέρω. Εκεί μπορεί να πουλήσεις 500 και να είναι ένα βιβλίο που να είναι πάρα πολύ καλό. Δεν ξέρω τελικά ποιο είναι το μυστικό ή τι είναι αυτό που αξίζει. Ας πούμε, βλέπεις ότι υπάρχουν πάρα πολύ καλά βιβλία, εξαιρετικά βιβλία, εξαιρετικοί συγγραφείς, που δεν έχουν πουλήσει, ας πούμε, τόσο όσο θα έπρεπε να πουλήσουν. Γιατί ο κόσμος προτιμάει κάποια άλλα βιβλία που δεν τα κρίνω, μπορεί να είναι πιο ανάλαφρα, τα οποία θέλει να διαβάσει. Άρα τελικά η επιτυχία τι ακριβώς είναι? Ένα επιτυχία, ας πούμε, είναι ένα πολύ καλό βιβλίο. Και υπάρχουν τέτοια πολύ καλά βιβλία. Από την άλλη μεριά, αν μου πεις, θα ήθελες να πουλήσεις? Βέβαια θα ήθελα. Δεν είμαι ούτε κομπλεξικός ούτε ψεύτης. Σαφώς και θα ήθελα να πουλήσω. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο γράφω και αυτά τα οποία γράφω δεν είναι για να τα διαβάσουν, ας πούμε, οι πάντες και να τα καταλάβουν αμέσως. Και εντάξει, κάποιοι άνθρωποι μπορεί να πούνε πολύ το μπλέκει, ας πούμε, το μπλέκει το πράγμα. Ας τα πει πιο απλά. Εγώ τα λέω έτσι, δηλαδή δεν μπορώ να τα πω πιο απλά. Και να μπορώ να το πω, δεν θέλω να το κάνω. Αλλά ουσιαστικά η επιτυχία είμαι κάπου ανάμεσα. Δηλαδή και να πάμε κάπως καλά, να πουλήσουμε κάποια, και από την άλλη μεριά και να γράφουμε όπως θέλουμε. Νομίζω πως ο συγγραφέας πρέπει να κατακτήσει τη γραφή του και να δώσει το στίγμα του μέσα από αυτήν. Εσύ ποιας γνώμης είσαι? Συμφωνώ απόλυτα με αυτό που λες. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει κάποιος να με διαβάζει και να λέει αυτός είναι αυτός. Να διαβάζω τον άλλον και να λέει αυτός είναι αυτός. Να διαβάζω τον άλλον και να λέει αυτός είναι αυτός. Αν διαβάσω κάποιον και μου θυμίζει 15 γραφές, για μένα αυτός δεν είναι συγγραφέας. Δηλαδή, αν η γραφή σου δεν ξεχωρίζει και παίρνω, διαβάζω, ας πούμε, μία παράγραφο και μπερδεύομαι και λέω αυτός μπορεί να είναι αυτός, ή μπορεί να είναι αυτός, ή μπορεί να είναι αυτή, ή μπορεί να είναι αυτή, δεν έχεις κερδίσει κανένα στοίχημα. Δηλαδή, είσαι μία γραφή η οποία ουσιαστικά δεν ξεχωρίζει από τις υπόλοιπες γραφές. Τότε δεν λέγεσαι συγγραφέας, αλλά αντιγραφέας. Όχι, μπορεί να μην είσαι και αντιγραφέας, αλλά μπορεί να είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει βρει το στίγμα σου. Δηλαδή, ας πούμε, αν αυτή τη στιγμή πάρεις και διαβάζεις την Ελένη τη Στασινού, καταλαβαίνεις ότι είναι η Ελένη Στασινού. Αν πάρεις και διαβάζεις το Φώτη τον Κατσιμπούρη, καταλαβαίνεις ότι είναι ο Φώτης ο Κατσιμπούρης. Δεν γράφει κανείς αντιστασινού. Και αν προσπαθήσεις να μιμηθείς, ας πούμε, τη γραφή της Στασινού ή τη γραφή του Κατσιμπούρη, θα βγεις ανόητος, θα βγεις γελίος. Αλλά λες ότι αυτό που διαβάζω είναι η Ελένη. Αυτό που διαβάζω είναι ο Φώτης, ας πούμε. Καταλάβες, έχουν τη δική τους γραφή. Θα πρέπει, και αναφέρω τους συγκεκριμένους δύο, για να μην παρεξηγηθώ, γιατί αυτούς τους δύο τους έχω διαβάσει, τους ξέρω. Δεν έχω διαβάσει όλους τους συγγραφείς που κυκλοφορούν. Ναι. Δεν έχω τον χρόνο δηλαδή να διαβάζω τον καθένα. Όπως δεν έχουν και αυτοί φυσικά τον χρόνο να διαβάζουν εμένα. Άρα ουσιαστικά, δηλαδή, θα πρέπει να είσαι εσύ, δηλαδή να σε καταλαβαίνουν, να διαβάζουν και να λένε αυτός είναι ο Κέντσος. Αυτό είναι επιτυχία για μένα. Πιστεύεις πως η έμπνευση καλουπώνεται, προσδιορίζεται ή είναι καλοδεχούμενη από όπου και αν προέρχεται? Καλουπώνεται, μια χαρά η έμπνευση. Καλουπώνεται, δηλαδή μπορείς να τη βάλεις και να την προσαρμόσεις. Γιατί υπάρχουν και συγκεκριμένα όρια, δηλαδή μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Δεν μπορείς, ας πούμε, να ξεφύγεις από κάποια πράγματα. Π.χ., ας πούμε, μπορεί να έχω έμπνευση να γράψω μια ερωτική σκηνή και να βγει και ψιλοπορνό, ερωτική λογοτεχνία. Θα το πάρει η εκδότρια, θα μου πει καλούπωσε το λίγο αυτό εδώ πέρα. Όπως το κάνει το κάτι. Και θα το πάρει η άλλη που είναι νοικοκυρά, θα το διαβάσει και θα σοκαριστεί. Αλλά θα το καλουπώσω. Δηλαδή κάποια πράγματα από μόνος μου θα βάλω περιορισμούς, έτσι ώστε να, εδώ είναι αυτό που έλεγες προηγουμένως, να μην προσβάλλεις τον αναγνώστη. Ναι. Στην εποχή της κρίσης που ζούμε, ποια είναι η θέση της λογοτεχνίας? Θα έπρεπε να έχει θέση λογοτεχνία, αλλά δυστυχώς δεν έχει. Δεν διαβάζει ο κόσμος. Είναι και ακριβό βέβαια το βιβλίο. Δηλαδή τώρα να δώσεις 18 και 20 ευρώ να αγοράσεις ένα βιβλίο, μέσα στην εποχή της κρίσης δεν είναι και λίγα τα χρήματα. Αλλά θα έπρεπε να διαβάζει, νομίζω. Δεν διαβάζει όμως. Βέβαια υπάρχουν και διαδικτυακά βιβλία που θα μπορεί να διαβάσει, ή υπάρχουν δανειστικές βιβλιοθήκες, ή μπορεί, ας πούμε, εγώ έχω κάποιες φίλες εδώ στη Θεσσαλονίκη, οι οποίες διαβάζουν πάρα πολύ. Δηλαδή αυτές είναι πραγματικά βιβλίο. Για τη Ζορζέτ και για τη Φωτεινή λες. Ναι, βέβαια. Αυτές διαβάζουν, διανύζονται βιβλία η μία από την άλλη. Δηλαδή
διαβάζουν υπερβολικά πολύ. Ό,τι να τις ρωτήσεις, το διάβασα. Και το άλλο, το διάβασα. Και το άλλο, το διάβασα. Δηλαδή, αυτές αγαπούν πραγματικά το βιβλίο. Καταλάβες. Υπάρχουν, ας πούμε, και συγγραφείς και άλλοι που υποτίθεται ότι αγαπούν το βιβλίο που δεν έχουν ανοίξει ούτε ένα βιβλίο. Δηλαδή, λέει, διάβασα το βιβλίο σου και όταν πας να ρωτήσεις, ας πούμε, τι και πώς και τέτοια, καταλαβαίνεις ότι όχι απλώς δεν έχει διαβάσει, μόνο το εξώφυλλο ξέρει. Ναι. Αλλά δεν βρίσκω εγώ τον λόγο να πεις, ας πούμε, ότι διάβασα το βιβλίο κάποιον αν το έχει διαβάσει. Δηλαδή, εγώ υπάρχουν πολλά βιβλία πολλών συγγραφέων που δεν τα έχω διαβάσει. Και προφανώς δεν θα τα διαβάσω και ποτέ. Γιατί να μην το πω, δηλαδή, είναι αγένεια να πεις ότι δεν διάβασα. Δεν πρόλαβα να διαβάσω. Είναι τόσοι πολλοί. 370 άτομα, ας πούμε, 370 μυθιστορήματα κάθε χρόνο. Πώς θα διαβάσει? Τι θα κάνεις, θα διαβάσεις ένα μυθιστόρημα τη μέρα? Έλαντε. Δεν γίνεται. Εσύ τι βιβλία διαβάζεις, ποιοι είναι αγαπημένοι σου συγγραφείς? Δεν διαβάζω σύγχρονους πεζογράφους. Δηλαδή, όχι δεν διαβάζω, αλλά δεν μπορώ να σου πω ότι είναι αγαπημένοι μου συγγραφείς. Είσαι της κλασικής λογοτεχνίας. Σαφώς είναι οι παλιοί συγγραφείς. Δηλαδή, μ' αρέσει πολύ ο Παπαδιαμάντης, μ' αρέσει πάρα πολύ ο Κοντιλάκης, μ' αρέσει πολύ ο Θεοτόκης, μ' αρέσει ο Βενέζης, μ' αρέσουν πάρα πολλοί συγγραφείς. Από τους συγγραφείς που κυκλοφορούν, μου αρέσουν τα βιβλία κάποιων, αλλά δεν μπορώ να σου πω ότι είναι ο αγαπημένος μου συγγραφέας. Δηλαδή, αγαπημένος θα έλεγα εγώ οτιδήποτε βγάζει να το διαβάζω και να μου αρέσει πάρα πολύ. Ίσως με την εξαίρεση της Ζατέλη. Δηλαδή την βάζω μια κατηγορία μόνη της και μετά όλους τους άλλους. Ναι, θυμάσαι κάποιο βιβλίο έτσι που να λες αυτό μου έκανε εντύπωση, ήταν το αγαπημένο μου, θα ήθελα να το ξαναδιαβάσω, Φερρυπίν? Είχα διαβάσει πολύ παλιά το Άρωμα του Ζήσκιντε, ένα βιβλίο περίεργο τέλος πάντων. Αυτό το είχα ξαναδιαβάσει μετά πάλι από ένα διάστημα, αλλά τώρα που το βλέπω δεν μπορώ να το καταλάβω γιατί. Όχι, δεν υπάρχει. Συνήθως όταν ένα βιβλίο το διαβάζω τελειώνει. Ή όταν κάτι δεν μου αρέσει, το αφήνω στη μέση και δεν το διαβάζω ποτέ. Δεν είμαι από αυτούς που λένε ότι αν θα αρχίσω κάτι πρέπει να το τελειώσω. Δεν υπάρχει κανένα. Δεν μπορώ να το διαβάσω. Το αφήνω στη μέση και δεν το διαβάζω ποτέ. Και όταν διαβάζω κάτι, παίρνω αυτό που είναι να πάρω και τελείωσε. Δεν έχω δηλαδή τέτοια να διαβάσω κάτι δεύτερη φορά ή οτιδήποτε άλλο. Το νέο σου βιβλίο θα κυκλοφορήσει το Μάιο, έτσι? Τον Μάιο μπορεί και πιο νωρίς. Μπορεί και πιο νωρίς. Θα σου δώσω είδηση, κανένας δεν το ξέρει. Δεν θα σου πω ακριβώς τι και πώς, αλλά θέλω να το παρουσιάσω σε γυναίκες και μόνο το νέο βιβλίο. Υπάρχει μια σκέψη, μια πρόταση από μια φίλη μου να το παρουσιάσω κάπου που θα μαζέψει πάνω από 30.000 γυναίκες. Παναγία μου. Αυτό είναι χθες το συζητούσα, αλλά δεν είναι ακόμα κάτι σίγουρο, οπότε δεν μπορώ να ανακοινώσω τι και πώς είναι, να δούμε θα προλάβουμε. Αν προλάβουμε δηλαδή και βγει πιο μπροστά, θα το παρουσιάσω κάπου που θα είναι μόνο γυναίκες. Και σου λέω θα ξεπεράσουν τις 30.000 γυναίκες εκεί που θα είναι. Και είναι μια είδηση που σου την δίνω μόνο σε σένα γιατί μόλις χθες το έμαθα. Σε ευχαριστώ για την αποκλειστικότητα. Αν θα προλάβω. Δηλαδή κατά πάσα περίπτωση θα βγει το Μάιο. Αυτό που σου λέω εγώ πρέπει να βγει τον Απρίλιο. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε το να το βγάλουμε. Πώς θα ονομάζεται το βιβλίο? Δεν ξέρω τον τίτλο. Απλώς ακόμα γιατί τους τίτλους τους διαλέγει η Ελένη Κεκροπούλου, η εκδότριά μου. Εγώ δεν είμαι πολύ καλός στους τίτλους. Απλώς το νέο βιβλίο σου λέω ότι έχει να κάνει με τη γυναικεία εκδίκηση. Δηλαδή κατά πόσο οι γυναίκες εκδικούνται τους άντρες. Μπορείς να μας αποκαλύψεις τίποτα παραπάνω ή όχι? Μπορώ να σου πω. Είναι οι γυναίκες, είναι οι μάνες τους που θέλουν να εκδικηθούν τους άντρες. Σκύλος που γαυγίζει δεν δαγκώνει, αυτό πιστεύω ότι ισχύει. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι. Δεν ξέρω. Έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο στη κουβέντα μας? Τι να πω, Χρήστα, εγώ χάρηκα που τα είπαμε, χάρηκα που μιλήσαμε. Ξέρω ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει θετική ενέργεια. Γι' αυτό χαίρομαι κάθε φορά που μιλάμε είτε από το τηλέφωνο είτε σε βλέπω. Χαίρομαι που είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος βοηθάς τους συγγραφείς χωρίς κανένα όφελος δικό σου. Δηλαδή εγώ δεν θα ξεχάσω ότι και για τις ψυχές και για το Κουσλούκι, ας πούμε ολόκληρη χρονιά πέρυσι, πρόπερσι μας έκανες εξώφυλλα με τα βιβλία, τα έβαζες στους τοίχους μας στο διαδίκτυο. Αυτό ήταν μια πολύ καλή διαφήμιση για τα βιβλία μας και το έκανες για όλους τους συγγραφείς ανεξαιρέτως. Αυτό δείχνει ότι είσαι ένας άνθρωπος, ρε παιδί μου, με πλεόνασμα ψυχής. Δεν το βρίσκεις τόσο εύκολα αυτό. Γι' αυτό σου είπα κιόλας όταν μου είπες να τα πούμε στο ραδιόφωνο, σου είπα όποτε θέλεις, ό,τι θέλεις. Δεν θα έδινα δηλαδή στον καθέναν συνέντευξη, όχι επειδή είμαι ψώνιο.
επειδή αν δεν μου είναι ο άλλος θετικά στο μυαλό μου, δεν θα μπορούσα να μιλήσω ή θα του έλεγα πράγματα τα οποία θα ήταν κλισέ και τέτοια. Ενώ σε σένα βλέπεις ότι όπως μιλάμε όταν βρεθούμε κάπου οι δυο μας, με τον ίδιο τρόπο σου μιλάω. Και να σε ευχαριστήσω που τα είπαμε, να σου πω να είσαι καλά, να κάνεις αυτά που κάνεις, που είναι τόσο πετυχημένα, γιατί ουσιαστικά έχω ακούσει κιόλας, και τα έχω ακούσει κι εγώ ο ίδιος, δηλαδή τα βιντεάκια, πάρει συνεντεύξεις από πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους, συγγραφείς και όχι μόνο, και να είσαι καλά και να κάνεις αυτό που κάνεις. Τάσο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη τιμή που μου έκανες να παραχωρήσεις συνέντευξη στην εκπομπή μου και σε μένα προσωπικά. Σένα ήταν, σένα. Να σου ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου με το καλό να κυκλοφορήσει το νέο σου βιβλίο και να είναι καλοτάξιδο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρυσά. Και εγώ σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια από μας. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Γεια σου, Τάσο μου. Γεια σου, Χρυσά μου, πολλά φιλιά. Επίσης.